Πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο έχει βάση τα Γιάννενα. Έτσι, εγώ σπουδάζω μουσικολογία στην Άρτα. Ένα πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται Επίλεκτο Υπηρετικό Ensemble. Ensemble είναι, ας πούμε, γαλλική ορολογία, ας πούμε, το μουσικό σχήμα. Επίλεκτο Υπηρετικό, δηλαδή βασίζεται στο υπηρετικό ρεπερτόριο της Τεριανής Ελλάδας, δημοτική μουσική. Στο οποίο μπήκα κατόπιν ακροάσεων τον περασμένο Μάιο, πριν ένα χρόνο, και πηγαίνω στα Γιάννενα από την Άρτα σε εβδομαδιαία βάση, προκειμένου να παρακολουθήσω ομαδικά μαθήματα σε μορφή ορχήστρας, καθώς και ατομικά μαθήματα με τον ιδιαίτερο καθηγητή που έχω εκεί πέρα, που είναι και διακεκριμένος στο εξωτερικό, λέγεται Βασίλης Κώστας. Φέτος ήταν υποψήφιος για Grammys και έχει τελειώσει και εκείνος στο Berkeley. Από εκεί πέρα, δύο άτομα πήραμε μια υποτροφία για τα 5-week προγράμματα θερινά του Berklee College of Music στη Βοστόνη. Τι σημαίνει τώρα αυτό για σένα και πώς σκοπεύεις να αξιοποιήσεις αυτή την εμπειρία? Για μένα αυτό είναι ίσως μια ανταμοιβή για τη δουλειά και τη μελέτη που έχω ρίξει, ειδικά τον τελευταίο χρόνο που είμαι σε αυτό το πρόγραμμα. Γενικά, προσπαθούσα, ας πούμε, για πάντα για κάτι το ιδιαίτερο. Αυτό ήταν που με εξητάρει, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, από μικρή ηλικία ξεκίνησα να πηγαίνω μαθήματα εκτός Χίου. Στη Μυτιλίνη πήγαινε, έβρισκα τον κύριο Αντώνη το Βερβέρι. Άλλες φορές είχε τύχει να πάω μέχρι και στο Κεράσοβο, Κόνιτσας, σύνορα με Αλβανία. Εκεί πέρα παρακολούθησα, ας πούμε, 10 μέρες μαθήματα με την Ουρανία τη Λαμπροπούλου, σαντουριέρισα, παίζω σαντούρι. Άλλες φορές με τον Κλέαρχο Κορκόβελο στην Αθήνα. Τι θέλω να πω, αυτές όλες οι εμπειρίες είναι πολύ σημαντικές για εμένα, εμπειρίες εκτός νησιού, καινούργια πράγματα. Ίσως να έχετε ακούσει και για το μουσικό εργαστήρι Νέων Χίου που έχουμε εδώ πέρα, το Θεολόγο Μιχελή, που μας προσφέρει πάρα πολλά νέα πράγματα, ανοίγουν οι ορίζοντές μας, έχουμε μέντορες, άτομα τα οποία μπορούμε να συμβουλευτούμε και να εμπνευστούμε από αυτά. Αυτό ακριβώς ήταν για μένα το επίλεκτο. Δηλαδή, όπως εγώ πήγαινα τα ταξίδια μου από τρίτη γυμνασίου στη Μυτιλίνη, στην Αθήνα, στο Κεράσοβο, έτσι. Τώρα ήταν μια ευκαιρία για μένα, για κάτι το οποίο ήρθε πολύ κοντά μου, από την Άρτα που βρίσκομαι στα Γιάννενα, μία ώρα απόσταση. Αν μη τι άλλο, είχα να το δοκιμάσω. Τώρα το Berklee είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ξεφεύγουμε από τα παραδοσιακά, είναι πιο international μουσική. Ανυπομονώ για αυτά που θα έρθουν. Με το σαντούρι σου όμως, δηλαδή. Με το σαντούρι, ναι. Ναι, γενικά το Berklee είναι μια σχολή, επειδή έχουμε παρακολουθήσει μέσω του επίλεκτου, έχουμε παρακολουθήσει σεμινάρια και διαλέξεις με κάποιους επίλεκτους καθηγητές, όπως είναι ο Ed Sheeran, ο Eugene Friesen. Εκείνες που μας κάνουν κάποιες ενημερώσεις για όλα αυτά, ή ο Γιώργος Ολέρνης. Και αυτό που έχω καταλάβει μέχρι στιγμής και εύχομαι να το συνειδητοποιήσω και όταν πάω εκεί, είναι ότι το Berklee πρόκειται για ένα πολύ open mind κολέγιο, στο οποίο δεν υπάρχουν περιορισμοί ανάλογα με τη δεξιότητα που είναι ο καθένας στο όργανο. Δηλαδή, μπορώ εγώ με το σαντούρι να πάω να παρακολουθήσω μάθημα με έναν από τους καλύτερους ουτίστες στον κόσμο, έτσι, Άραβες, και δεν πρόκειται να μου πει, ξέρεις κάτι, τι ήρθες να κάνεις εδώ, τι μπορώ να σου δείξω εγώ με το ούτι. Θα μου δείξει, θα προσπαθήσει να μου μεταφέρει το λιγότερο δυνατόν, ακόμη και αυτό το 1 στα 10. Πόσα χρόνια παίζεις σαντούρι? Σαντούρι παίζω, τώρα κοντεύω τα 10 χρόνια. Και πώς έτσι, πώς διάλεξες το σαντούρι αυτό? Ναι, με την εισαγωγή μου στο μουσικό σχολείο, στο οποίο γίνεται εξαιρετική δουλειά. Έμενα στο Φραγκοβούνι, ας πούμε, αφορμή ήταν αυτό κατά κάποιο τρόπο, να ξεκινήσω να πάω στο μουσικό σχολείο που ήταν δίπλα στην... Όχι, καμία επαφή. Καμία επαφή απολύτως. Τότε είχα μπει στη διαδικασία να διαλέξω ένα όργανο. Συζητούσα με την οικογένεια εκεί, με τον πατέρα. Μου λέει, ξέρεις κάτι, έχω ακούσει από τον παππού ότι το σαντούρι είναι ωραίο όργανο. Σαν μια ανάμνηση όμως αυτό μόνο.
Και έτσι μπήκα στη διαδικασία, πήγα στις παραστάσεις των συνόλων που γίνονται κάθε χρόνο είτε στο Μύριο είτε σε άλλους χώρους στοιχείο, που παρουσιάζουν εκεί πέρα μαθητές και καθηγητές στο μουσικό σχολείο τη δουλειά τους. Είδα το Σαντούρι. Το ερωτεύτηκα, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, μου άρεσε πολύ. Στη συνέχεια προχώρησα και σε μαθήματα στο σχολείο και αμέσως το είδα πολύ σοβαρά. Και εντάξει, τις ανάλογες, ας πούμε, την πορεία αυτή σε εισαγωγικά πολλά, με μετριοφροσύνη πάντα, είναι αυτό που λέμε ρωτώντας πας στην πόλη. Δηλαδή, ρωτούσα πάντα, είχα κάποιον να ρωτήσω και στο νησί για να φύγω και να πάω στη Μυτιλίνη. Ας πούμε, βρέθηκε στον δρόμο ο Μανώλης Αυγουστίδης, εδώ πέρα μουσικός του νησιού, που μου λέει: Γιώργο, ξέρεις κάτι, θα πας στον Αντώνη το Βερβέρι, Γιώργο, θα πας εκεί. Κάπως έτσι, ας πούμε, ξεκίνησα με το Σαντούρι. Και συνεχίζω.